Η μητέρα μου πέθανε από καρκίνο του μαστού. Μπορώ να πω ότι ήμουν λίγο υποψιασμένη. Από νωρίς είχα μπει σε αυτό το λούκι, ας πούμε, ότι έπρεπε να παρακολουθώ τον εαυτό μου. Ήμουν ξαπλωμένη. Κοιτούσα τηλεόραση. Ξαφνικά το χέρι μου βρέθηκε στο στήθος γιατί ένιωθα κάτι το οποίο με ενοχλούσε. Η πρώτη μου σκέψη ήταν ότι τι συμβαίνει, πρέπει να το δω άμεσα. Και πήγα απευθείας στο γιατρό. Δεν ήταν κατευθείαν, για να πω την αλήθεια, κάποια στιγμή δεν το θεώρησα σημαντικό. Το άφησα. Και όταν του λένε και οι γιατροί ότι δεν είναι κάτι ανησυχητικό, αυτό θέλει να πιστέψει. Ο γιατρός μου λέει, έχουμε πρόσφατες εξετάσεις, δεν έχεις κάτι, δεν βλέπω κάτι. Δυστυχώς παρέμεινα να πιστεύω μόνο τα αποτελέσματα του διαγνωστικού εργαστηρίου και δεν τα πήγαινα σε κάποιον γιατρό να τα δει. Όσο περνούσε ο καιρός, αυτός ο όγκος μεγάλωνε και αποφάσισα να απευθυνθώ στο γιατρό. Πρώτα με ρώτησε τι ταμείο έχω, γιατί τα περισσότερα ταμεία δεν την καλύπτουν αυτή την επέμβαση. Και όταν το έβγαλε ο γιατρός, έναν καρκίνο 8 χιλιοστών, μου είπε, δυστυχώς Αριάδνη, είναι καρκίνος. Είμαι η Γιώτα, 42 χρονών, είμαι μαμά ενός κοριτσιού 12 χρονών. Με λένε Αριάδνη. Είμαι διευθύντρια σε τράπεζα. Διαγνώστηκα με καρκίνο του μαστού πριν 4 χρόνια. Διαγνώστηκα με καρκίνο του μαστού 2 μέρες πριν τη γέννηση της δεύτερης μου κόρης. Με λένε Κέτη Κυρκοπούλου, είμαι 50 χρονών, είμαι παντρεμένη, έχω 2 παιδιά, 2 αγόρια και διαγνώστηκα με καρκίνο πριν 7 χρόνια. Με λένε Μελπομένη. Είμαι διευθύντρια σε μία τράπεζα. Διαγνώστηκα με καρκίνο του μαστού τα Χριστούγεννα του 1993. Με λένε Χρυσούλα, είμαι παντρεμένη, είμαι 50 χρονών, έχω 2 παιδιά, ο γιος μου είναι 26 και η κόρη μου είναι 19 χρονών. Με λένε Μάγδα, είμαι 28 χρονών, μητέρα 2 παιδιών και διαγνώστηκα θετική στο γονίδιο του καρκίνου του μαστού πριν 5 χρόνια. Ονομάζομαι Γιάννα, είμαι 33 χρονών. Διαγνώστηκα με καρκίνο στο μαστό όταν ήμουν 30 χρονών. Ήταν πολύ μεγάλο το σοκ. Να σου ανακοινώνουν ότι έχεις καρκίνο. Δεν θέλαν να μου δώσουν τα αποτελέσματα. Η κοπέλα εκεί πέρα δεν με κοίταζε στα μάτια. Και όταν δεν κατάλαβα τι έγραφε ακριβώς το συμπέρασμα και ζήτησα να μου το εξηγήσει κάποιος γιατρός, δεν υπήρχε εκείνη τη στιγμή κανένας γιατρός. Ο πρώτος ο γιατρός, λοιπόν, ο μαστολόγος που πήγα, έδωσε ένα παραπεμπτικό για να δω το δεύτερο του γιατρό. Όπου λέει, θα δείτε σήμερα την κυρία Τάδε, η οποία διαγνώστη ότι πάσχει από CA, cancer. Εκείνη μόνο τη στιγμή κατάλαβα ότι είχα καρκίνο. Μόνο εκείνη τη στιγμή. Πριν δεν το είχα διαπιστώσει. Για μένα φυσικά ήταν ό,τι χειρότερο μπορούσα να ακούσει. Έχασα καταρχήν τη γη από τα πόδια μου. Δεν το πίστευα. Ποτέ δεν πιστεύεις ότι θα σου συμβεί κάτι τέτοιο. Νομίζουμε ότι ο καρκίνος του μαστού αφορά τις γυναίκες που είναι γύρω μας και όχι εμάς, ότι δεν θα μας τύχει, αλλά τελικά συμβαίνει. Συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Μου ανακοινώθηκε ότι έχω καρκίνο στο μαστό μόλις άνοιξα τα μάτια μου από το χειρουργείο. Πήγαμε για να αφαιρέσουμε κάτι που είχα στο στήθος, όχι για να αφαιρέσουμε το στήθος. Μέσα σε 1 λεπτό στοιχομηθείας με τον γιατρό μου, γιατί ο γιατρός μου ανακοίνωσε ότι έχω καρκίνο στο μαστό και αναγκαστικά υποβλήθηκα σε ολική μαστεκτομή, έμαθα τα πάντα. Όλη την αλήθεια.
Ήμουνα έξω από το εργαστήριο και κάτω στο δρόμο. Αυτό που θυμάμαι είναι ότι περπατούσα πάρα πολύ γρήγορα, ότι έτρεχα και έκλαιγα. Ήμουνα μπροστά στην παραλία, οφείλω να σας πω ότι όλα γύριζαν. Δεν ήξερα αν έπρεπε να πέσω στη θάλασσα ή να πάω στο γιατρό. Τελικά σκέφτηκα λογικά και είπα θα πάω στο γιατρό. Άκουγα τον γιατρό για όλα αυτά που μου μιλούσε, για τον καρκίνο, για τις θεραπείες, για την επέμβαση που πρέπει να κάνω και περνούσαν όλα κινηματογραφικά μέσα στο μυαλό μου. Αλλά εγώ το μόνο που σκεφτόμουν ήταν το παιδί μου. Την κόρη μου. Ο γιατρός ήταν δίπλα μου. Με βεβαίωνε, δεν θα πεθάνεις από αυτό, είσαι τυχερή. Του λέω, δηλαδή έπεσα από το λευκό πύργο και στάθηκα όρθια. Όχι, μου λέει, σκάλωσες στην τέντα, αλλιώς δεν θα σε χειρουργούσα. Δεν θα πεθάνεις από αυτό. Κάτι άλλο που μου είπανε τότε ήταν ότι ήμουνα πάρα πολύ τυχερή και ότι αν υποθετικά σε κάθε γυναίκα αναλογεί ένας καρκίνος του μαστού, όλες θα εύχονταν να ήταν σαν τον δικό μου. Δηλαδή, ένας καρκίνος που διαγνώστηκε πολύ γρήγορα. Η διάγνωση. Η πιο άσχημη στιγμή ήταν η διάγνωση. Είναι ένας συναγερμός, ναι. Είναι ένας συναγερμός. Με χτύπησε 3 φορές. Από το 1993, ξανά το 1998 και ξανά το 2000 που ήταν και η τελευταία φορά. Hold hard, don't beat so loud. For me, keep your calm as he walks out on you. No tears, don't you come out. If you blind me now, I am defeated. Και ξαφνικά έρχεται στη σένα. Εισβάλλεις στη ζωή σου. Χάνεις τη γη από τα πόδια σου. Αυτή ήταν μια επαρχή για να ξεκινήσει ο αγώνας μας. Γιατί από τη στιγμή που σου ανακοινώνουν ότι έχεις καρκίνο στο μαστό, μόνο αγώνα που θα μπορούσα να χαρακτηρίσω την υπόλοιπη δοκιμασία. Ο πρώτος καιρός ήταν πολύ δύσκολος. Και ταυτόχρονα είναι και η πιο δυνατή μου στιγμή, γιατί εκεί βρήκα τη δύναμη μέσα μου να προχωρήσω και να αποδείξω ότι μπορώ να νικήσω όχι μόνο τον καρκίνο, αλλά οτιδήποτε άλλο θα μπορούσε να μου συμβεί στη ζωή. Μου έδωσε απίστευτη δύναμη. Αυτό που ήταν η προτεραιότητά μου ήταν η γέννηση του μωρού, να είναι καλά. Και έπρεπε να μείνω ψύχρεμη. Μίλησα κατευθείαν με τον χειρούργο, τον οποίο τον είχαμε έτοιμο, γιατί πριν από 2 μήνες είχε διαγνωστεί το ίδιο στη μητέρα μου, η οποία ήταν στην 4η χημειοθεραπεία της. Μίλησα με τον χειρούργο, μου είπε ότι πρέπει να γεννήσω άμεσα και να χειρουργηθώ άμεσα. Έκανα λοιπόν το 2005 μερική μαστεκτομή. Μπήκα σε αυτή τη φουρτούνα, θα έλεγα, κάνοντας τις χημειοθεραπείες, κάνοντας τις ακτινοβολίες. Έκανα 3 χειρουργία. Το πρώτο ήταν το 1993, ολική μαστεκτομή. Το δεύτερο ήταν στο άλλο το στήθος, το 1998, μερική μαστεκτομή. Και στο ίδιο το στήθος, επειδή ξανά εμφανίστηκε καρκίνος, το 2000, ολική μαστεκτομή. Πένθησα την απώλειά μου και προχώρησα. Δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Δεν είχα άλλη επιλογή. Ποτέ δεν ξέρουμε πόση δύναμη κρύβουμε μέσα μας, μέχρι που έρχεται η στιγμή και βλέπεις ότι είναι η μόνη σου επιλογή. Γέννησα τελικά φυσιολογικά, μετά από 2 μέρες, λες και το άκουσε το μωρό και βγήκε. Και μετά από 5 μέρες από τη γέννησή του έκανα την ογκεκτομή. Ακολούθησαν χημειοθεραπείες για 6 μήνες.
Κατά τη διάρκεια τους έκανα το γονιδιακό τεστ που βγήκε θετικό. Αυτό σημαίνει ότι έπρεπε να μπω σε μια διαδικασία συνεχής πρόληψης, εξετάσεων. Οι εξετάσεις ήταν κάθε μήνα στην αρχή. Πάντα η αγωνία για τα αποτελέσματα, πάντα ο φόβος. Αυτό κράτησε για περίπου 4,5 χρόνια, μέχρι που μου μίλησε ο γιατρός μου για την προληπτική μαστεκτομή και απευθείας αποκατάσταση, που ξεκίνησε να γίνεται πλέον αυτό. Και τελικά αποφασίσαμε να προχωρήσουμε στο χειρουργείο. Γιατί αισθανόμουν ότι δεν ήθελα άλλο να παίζω κρυφτό με το καρκίνο και να φοβάμαι κάθε μέρα και να κοιμάμαι, να ξυπνάω, έχοντας το πίσω μέρος του μυαλού μου ότι κάποια στιγμή θα νοσήσω κι εγώ. Γιατί τα ποσοστά για αυτό το γονίδιο, τα ποσοστά αυξάνονται πάρα πολύ. Είναι περίπου 90%. Από τη στιγμή που έγινε το χειρουργείο, η μαστεκτομή δηλαδή με την απευθείας αποκατάσταση, τα ποσοστά πέσανε κάτω από το 0,5%. Είναι μια άγρια θεραπεία. Είναι κάτι όμως το οποίο πρέπει να το κάνεις. Ξέρεις ότι είναι το φάρμακό σου, είναι η σωτηρία σου, άρα πρέπει να το διαβείς και αυτό το σκαρλοπάτι. Και είχα πολύ μακρύ μαλλί. Μέχρι τη μέση ήταν το μαλλί μου. Πέρα από τις παρενέργειες που είχα κάνοντας τις χημειοθεραπείες, η πιο βασική φυσικά ήταν το να χάσω τα μαλλιά μου. Η πρώτη κίνηση που έκανα ήταν να ξύλωσα όλο το κεφάλι, ήθελα να φύγει από πάνω μου αυτό. Πήγα, διάλεξα μια πάρα πολύ ωραία περούκα, ήθελα να ανεβάσω την ψυχολογία μου, ήθελα να νιώσω πάλι γυναίκα. Το πιο αστείο θέαμα ήταν όταν ήμασταν 3 γυναίκες φαλακρές. Η μητέρα μου, εγώ και το μωρό. Αλλά ευτυχώς σήμερα έχουμε και οι 3 μαλλιά. Πριν τον καρκίνο, όταν σηκωνόμουν το πρωί για να ετοιμάσω τα παιδιά, ήμουνα με τις φόρμες, τις παντόφλες. Όταν λοιπόν ήμουνα μέσα στις θεραπείες, σηκωνόμουν μισή ώρα πιο μπροστά, ντυνόμουνα, βαφόμουνα, για να μην δουν τα παιδιά, τα οποία ήταν πάρα πολύ μικρά. Ο ένας ήταν 5,5 και ο άλλος 13. Πώς είμαι, διότι είναι πολύ μεγάλη ιστορία να σου λένε τα παιδιά «Μπράβο ρε μαμά, είσαι πρώτη, το αποδεικνύεις ότι είσαι δυνατή, ότι μπορείς». Έκανα ό,τι μπορούσα για να νιώθω όμορφη. Κλασικά πάλι. Τετριμένο. Το έχω ακούσει να το λένε όλες. Γιατί σε όλες αυτό συμβαίνει. Δεν θέλουμε να κοιταχτούμε στον καθρέφτη. Το αποφεύγουμε. Στη συνέχεια όμως, βλέπεις λιγάκι γύρω σου, βλέπεις τους γονείς σου, τον άντρα σου πολύ περισσότερο και παίρνεις κουράγιο. Νομίζω ότι όταν ζητάς βοήθεια, έρχονται δίπλα σου άνθρωποι στο δρόμο σου που μπορούν να σε βοηθήσουν, να σε συμπαρασταθούν. Πήρα πολύ δύναμη και πολύ κουράγιο από τέτοιους ανθρώπους. Ήταν του περιβάλλοντός μου που με βοήθησε πάρα πολύ να ξεπεράσω το πρόβλημα. Ήταν ο γιατρός μου, ήταν γυναίκες που είχαν περάσει παρόμοιες καταστάσεις πριν από μένα. Για μένα στήριγμα ήταν η φίλη μου, η κολλητή μου, η αδερφή μου, η οποία το έχει περάσει 2 φορές. Μία φορά στο σώμα της και μία φορά μαζί μου. Είναι και ο άνθρωπος πώς θα σε κάνει να αισθανθείς. Όταν ο άντρας σου σε αγαπάει, μόνο μαζί μου στο κρεβάτι δεν καθόταν να κάνει χημειοθεραπεία. Γιατί όταν σε αγαπάει κάποιος, σε αγαπάει όπως και να είσαι. Την αποκατάσταση την έκανα το Φεβρουάριο του 2011. 2 χρόνια και 3 μήνες από το χειρουργείο. Στην αρχή δεν σε ενδιαφέρει το ότι σου λείπει το μισό στήθος ή το ότι δεν μπορείς να κινήσεις το χέρι σου. Γιατί η μόνη αίσθηση είναι να επιβιώσεις. Είναι πολύ έντονη η αίσθηση της επιβίωσης στην αρχή. Στην πορεία είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο σοκ το
κάθε φορά που κάνεις μπάνιο ή που ξεντίνεσαι να βλέπεις ότι λείπει ο μισός μαστός. Το ότι δεν μπορείς να κινήσεις το χέρι σου, το ότι δεν μπορείς να κάνεις πράγματα όπως να σηκώσεις βάρος. Χωρίς την ανάπλαση, νομίζω δεν μπορείς να σταθείς γύρω σου. Δεν μπορείς να ντυθείς. Ο ακροτηριασμός αυτός είναι πολύ σημαντικός για μια γυναίκα. Είναι κάτι που αναμφισβήτητα σε σημαδεύει, ψυχολογικά για πάντα. Όταν μου είπαν ότι πρέπει να κάνω μαστεκτομή, θεώρησα ότι θα ακροτηριαστώ. Αλλά βρίσκοντας την κατάλληλη γιατρό, θεώρησα ότι θα πάω να φτιάξω το στήθος μου ομορφότερο και όχι να το αντικαταστήσω. Αν σήμερα κάποια γυναίκα ήθελε να με συμβουλευτεί σε σχέση με τη θεραπεία και την ανάπλαση, ειδικά για την ανάπλαση, θα της έλεγα ότι πρέπει να πάρει το χρόνο της. Να το σκεφτεί, να επιλέξει αυτό που η ίδια πιστεύει καλύτερο για αυτήν. Να μην δεχτεί έτοιμες λύσεις και να κάνει ό,τι νομίζει καλύτερο εκείνη για τον εαυτό της. Εκείνη να είναι αυτή που θα επιλέξει. Μία αποκατάσταση δεν συνεπάγεται ένα χειρουργείο. Συνεπάγεται επισκέψεις, επαναλήψεις, διορθώσεις. Γενικά θέλει υπομονή. Δεν είναι μία ανάπλαση που κάνει μία υγιής γυναίκα στο στήθος. Έψαξα πάρα πολύ για να βρω τον γιατρό με τον οποίο θα κάνω την αποκατάσταση και αποφάσισα να κάνω την αποκατάσταση σε δημόσιο νοσοκομείο. Επιλογή πολύ συνειδητή και υπάρχουν λόγοι που το επέλεξα αυτό. Γιατί εγώ σε εκείνο το δημόσιο νοσοκομείο έκανα τις χημειοθεραπείες μου. Ήταν οι γιατροί που με παρακολουθούσαν τακτικά, ήταν οι γιατροί που με ξέρανε και ένιωσα την ασφάλεια ότι βρίσκομαι σε ένα περιβάλλον, ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι με βοήθησαν να ξεπεράσω το πρόβλημα θα ήταν εκεί. Δυστυχώς, τα δεδομένα έχουν αλλάξει. Πολλά ταμεία θεωρούν την αποκατάσταση του μαστού αισθητική επέμβαση, παρότι δεν είναι. Είναι ένας ακροτηριασμός, όπως δηλαδή κάποιος χάνει το πόδι του και έχει τη δυνατότητα να βάλει ένα τεχνητό πόδι. Έτσι ακριβώς πρέπει να δίνεται η δυνατότητα και είναι δικαίωμα κάθε γυναίκας στην αποκατάσταση του μαστού της. Το στήθος για μια γυναίκα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χωρίς αυτό χάνεις ένα μέρος του εαυτού σου. Με την αποκατάσταση, χωρίς βέβαια να είσαι αποσύσουνα, κερδίζεις κάτι, σίγουρα, στην εμφάνισή σου, στην αυτοπεποίθησή σου. Εγώ πλέον, μετά από αυτό το χειρουργείο, ηρέμησα. Σαν άνθρωπος είμαι πιο ήρεμη. Δεν έβλεπα στον καθρέφτη μια ακροτηριασμένη γυναίκα. Έβλεπα μια γυναίκα που είχε και πάλι το στήθος της. Από τη στιγμή λοιπόν που νιώθεις ότι είσαι ολοκληρωμένη πια σωματικά, νομίζω ότι ξαναβρίσκεις τον παλιό σου εαυτό. Είναι κάτι που όλες οι γυναίκες που έχουν υποστεί μαστεκτομή το οφείλουν στον εαυτό τους. Όλες. Η θεραπεία του καρκίνου του μαστού ξεκινάει από την μαστεκτομή και ολοκληρώνεται με την αποκατάσταση του μαστού και την δημιουργία της φυλής. Η μέρα μετά την αποκατάσταση ήταν θεϊκή. Είναι θεϊκή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ μεγάλο. Είμαι γυναίκα. Είναι στιγμές ευτυχίας. Ένιωθα ότι έχω όλη τη ζωή μπροστά μου. Ήμουνα πάρα πολύ ευτυχισμένη και ακόμα είμαι πάρα πολύ καλά. Ζω καλύτερα. Ζω πιο άνετα. Απολαμβάνω την κάθε μου στιγμή. Έμαθα πια να στεναχωριέμαι, να θυμώνω και να αγχώνομαι για ελάχιστα πράγματα. Πραγματικά για ελάχιστα. Ενώ πέρασα οδυνηρές στιγμές με τον καρκίνο, μπορώ να πω ότι έκτοτε είμαι ευτυχής. Γιατί βλέπω τη ζωή με άλλο μάτι. Άρχισα να προσέχω πιο πολύ τον εαυτό μου. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Κάνεις πολλά πράγματα
για όλους τους άλλους, για τη δουλειά σου, αλλά ξεχνάς τον εαυτό σου. Ξεχνάς τον εαυτό σου και αυτό είναι πολύ μεγάλο λάθος, γιατί τελικά οι άλλοι, όταν εσύ δεν είσαι καλά, είναι και αυτοί δεν είναι καλά. Άρα, τι πρέπει. Ή όταν περνάς κάτι τέτοιο, σε φέρνει στα όρια σου και ψυχικά και σωματικά, οπότε πρέπει να επαναπροσδιοριστείς τη ζωή σου, τα θέλω σου και πάνω απ' όλη την ψυχή σου. Ναι, ο καρκίνος νομίζω ότι σε βοηθάει να συνειδητοποιηθείς. Είναι ένα μάθημα. Κάποιες φορές έτσι φιλοσοφώντας είπα ότι ίσως είναι ένα μάθημα που έπρεπε να το πάρω, ένα μάθημα ζωής. Δεν ξέρω γιατί, έπρεπε όμως να το πάρω. Τα αφήνει και δώρα και πίκρα. Είναι μια πολύτιμη εμπειρία ο καρκίνος του μαστού. Δεν ξέρω αν έχει θετικά στοιχεία και δεν ξέρω αν μου δίδαξε κάτι. Γιατί πάντα ήμουν ένας άνθρωπος, έτσι νομίζω, που χαιρόμουν το σήμερα, χαιρόμουν αυτά που είχα και έλεγα μακάρι να μείνουν έτσι τα πράγματα. Δεν θεωρώ τίποτα δεδομένο και τίποτα σίγουρο. Και δεν πρέπει να είμαστε απόλυτοι για τίποτα. Ήμουν ένα άτομο που ήθελα πάντα να έχω τον έλεγχο. Ζούσα με το τι πρέπει, όχι με το τι θέλω. Ποτέ δεν ξέρουμε τι μπορεί να μας συμβεί. Και μακάρι ποτέ να μην μάθουμε μέχρι που φτάνουν οι δυνάμεις μας. Και η αρρώστια με έφερε, φτάνει στα όρια σου, στα όρια της ύπαρξής σου. Οπότε επαναπροσδιορίζεσαι. Αλλάζεις εξωτερικά, προσέχεις τον εαυτό σου, προσέχεις την υγεία σου, προσέχεις τι τρως, τι πίνεις και πάνω απ' όλα τι σκέφτεσαι. Τετριμένο, αλλά είναι αλήθεια. Έγινα καλύτερος άνθρωπος, πιστεύω. Και πέρα από αυτό γνώρισα και τον σύντροφο της ζωής μου, αγάπησα ξανά, ερωτεύτηκα μέσα από αυτή τη φάση και είμαι πάρα πολύ καλά. Αγαπάω τα σημάδια μου, γιατί βλέποντάς τα καθημερινά, αυτά τα σημάδια μου σώσαν τη ζωή. Πώς είναι δυνατόν κάτι που μου σώζει τη ζωή να μην το αγαπάω? Όλα εξαρτώνται από την ψυχολογία μας. Όταν η ψυχολογία είναι καλή, τα πάντα αλλάζουν. Η ζωή είναι στην ψυχή. Η ζωή είναι εκεί και μας περιμένει. Από εμάς εξαρτάται. Και πριν και μετά. Είναι πολύ ωραία η ζωή μετά. Είναι άλμα ζωής. Στην κυριολεξία όμως. Κάνεις το άλμα πραγματικά, τα αφήνεις όλα πίσω σου, δεν ξεχνάς ποτέ όμως. Τα θυμάσαι, γιατί πρέπει να τα θυμάσαι. Γιατί είσαι άνθρωπος, ζεις, αναπνέεις και άμα ξεχάσεις δεν είσαι άνθρωπος. Θυμάσαι απλά τις στιγμές που σε κάναν πιο δυνατή. Θεωρώ ότι ο κύκλος αυτός έκλεισε. Ότι τώρα συνεχίζω και ξεκινάω όχι μια νέα ζωή. Αφήνω πίσω μου αυτό που έγινε και λέω ότι προχωράω μπροστά. Πριν από 18 χρόνια είχα ραντεβού με τον καρκίνο. Και όμως είμαι ακόμα εδώ. Και σήμερα, 4 χρόνια μετά τον καρκίνο, μπορώ να πω με σιγουριά ότι είναι από τα πράγματα που εμείς οι γυναίκες μπορούμε να αντέξουμε και να το ξεπεράσουμε. Δεν είναι ο καρκίνος πιο ισχυρός από εμάς. Μπορούμε να τον νικήσουμε και τον νικάμε. Let go of hands with ease and grace. Don't let him bleed under your nails. Oh Lord, take off thy crown. You're my king, no more with that merciless heart. So loud for me, keep your calm as he walks out on you. No tears, don't you come out. If you blind me now, I am defeated.